Πολύ καλησπέρα. Πολύ καλησπέρα σε όλους τους traders. Αυτό το βιντεάκι έχει ως σκοπό να εξηγήσω πώς μπορούμε να αναλύουμε οποιαδήποτε αγορά θέλουμε, να κάνουμε τεχνική ανάλυση, ουσιαστικά επίσης να κάνουμε ανάλυση ρευστότητας στην αγορά και να βγάζουμε πιθανά σενάρια και να κάνουμε πιθανές προβλέψεις για τις επόμενες κινήσεις της αγοράς. Αλλά κυρίως αυτό που θέλω να εστιάσω στο σημερινό βίντεο, ελπίζω να ακούγομαι καλά, είναι η φιλοσοφία και ο τρόπος σκέψης που έχουμε κάθε φορά που πάμε να αναλύσουμε την αγορά. Υπάρχει ένας πολύ συγκεκριμένος τρόπος με τον οποίο θα πρέπει να σκέφτεσαι ως trader, είτε νέος είτε έμπειρος trader. Ένας είναι ο συγκεκριμένος τρόπος που φέρνει το αποτέλεσμα. Για εμένα τουλάχιστον είναι συγκεκριμένος. Οπότε πάμε να αναλύσουμε. Τυχαία θα επιλέξω οποιαδήποτε αγορά είναι, ας πούμε για παράδειγμα κάτι και από Forex, US30 και UK Oil. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Έχει σημασία γιατί κάθε αγορά έχει τη δικιά του συμπεριφορά, τη δικιά της ψυχολογία σε σύγκριση με το τι επενδυτές, τι τύπο επενδυτών ελκύει η συγκεκριμένη αγορά και ποια είναι η κατάσταση που επικρατεί τη συγκεκριμένη δεδομένη χρονική περίοδο. Θα χρησιμοποιήσω την πλατφόρμα, τη MetaTrader, κατευθείαν για να κάνω ανάλυση, για να είναι πιο εύκολο να εξηγήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Λοιπόν, ξεκινώντας, οποιαδήποτε στιγμή αρχίζεις από οπουδήποτε και αρχίζεις και διαβάζεις την αγορά του, τι συμβαίνει, προσπαθείς να βγάλεις κάποιο συμπέρασμα για το τι είναι αυτό που βλέπω ουσιαστικά, έτσι, τι είναι αυτό που έχω μπροστά μου, τι είναι. Βλέπω απλά γραμμές, Άλεξ, απλά γραμμές να πηγαίνουν πάνω κάτω, ένα ραβδόγραμμα, οτιδήποτε είναι αυτό. Σου δίνει όμως συγκεκριμένες πληροφορίες, πολύ χρήσιμες πληροφορίες για το πού έχει σκοπό να κινηθεί η αγορά, ποιοι έχουν τον έλεγχο, αγοραστές ή πολιτές, και πού υπάρχουν πιθανές ευκαιρίες τοποθέτησης μέσα στην αγορά για εμάς. Πρώτα απ' όλα θέλω να καταλάβεις το εξής. Η αγορά, στην αγορά κάνουν κουμάντο, έχουν τον έλεγχο, όχι εγώ και εσύ. Έχει μηδαμινή έως και ελάχιστη σημασία τι κάνουν οι traders, οι retail traders, ας το πούμε έτσι, που δεν δουλεύουν με κάποιο hedge fund ή με κάποιο μεγάλο τεράστιο κεφάλαιο. Είναι ανυπόστατη η συνεισφορά στο πώς κινείται η αγορά. Τα ποσά είναι πολύ μικρά. Οπότε θα πρέπει να καταλάβεις το εξής.
τον έλεγχο στην αγορά τον έχουν οι μεγάλοι παίκτες. Λοιπόν, μεγάλοι επενδυτές, ας το πούμε πιο ωραία. Αυτοί μπορεί να είναι τράπεζες, μεγαλοεπενδυτές, μπορεί να είναι ολόκληρες χώρες, μπορεί να είναι χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, μπορεί να είναι hedge funds, μπορεί να είναι οτιδήποτε, μπορεί να είναι μεγάλες εταιρείες. Τώρα, υπάρχουν 4 και μόνο 4 λόγοι όπου κινείται η αγορά. Μόνο 4. Νούμερο 1. Αναζήτηση ρευστότητας. Πολύ ωραία. Τι εννοούμε όταν λέμε αναζήτηση ρευστότητας? Τι σημαίνει αναζητεί? Η τάση της αγοράς είναι να αναζητεί ρευστότητα. Θέλω να σκεφτείς το εξής. Θέλω να σκεφτείς ότι η αγορά σχετίζεται άμεσα με το πώς λειτουργεί ο υπόλοιπος κόσμος. Η αναζήτηση ρευστότητας υπάρχει καθημερινά παντού. Παράδειγμα, αν θέλω εγώ να αγοράσω ένα iPhone, ωραία, θέλω να πάω να αγοράσω αυτό το κινητό. Για να το αγοράσω στην τιμή που θέλω, πες ότι θέλω να το αγοράσω 900 ευρώ. Ωραία, θα το πάρω πιο φθηνά από ό,τι είναι, θα το πάρω μεταχειρισμένο. Για να μπορέσω εγώ να βρω αυτή την τιμή για να το αγοράσω, τι θα πρέπει να κάνω? Θα πρέπει να βρω άτομα διαθέσιμα να μου το πουλήσουν. Ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία τα γράμματα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραίος. Λοιπόν, πολιτές οι οποίοι θέλουν να μου πουλήσουν στη συγκεκριμένη τιμή το iPhone τους. Αυτό ονομάζεται αναζήτηση ρευστότητας. Οπότε, πώς μεταφράζεται αυτό στην αγορά, έτσι? Άμα θέλω εγώ, για παράδειγμα, είμαι μεγαλοεπενδυτής και έχω την πληροφορία ότι η αγορά, είμαι για παράδειγμα εδώ, ένα απλό παράδειγμα, πες ότι είμαι εδώ πέρα. Ωραία. Και έχω την πληροφορία ως μεγάλος παίχτης, ως γκουρού, master plan, hedge fund manager, ότι η αγορά για τον S&P 500 τους επόμενους, την επόμενη για το υπόλοιπο της μέρας θα ανέβει μέχρι τα 59-79. Πώς το ξέρω? Δεν έχει σημασία. Έχω inside information, έχω δισεκατομμύρια να ξοδέψω σε αναλυτές και future projections, σε μακροοικονομικές αναλύσεις. Έχω αυτή την πληροφορία. Το θέμα ποιο είναι? Ότι εγώ σαν μεγάλος παίχτης έχω να καλύψω συναλλαγές ύψους
ενός ή και παραπάνω δισεκατομμυρίου. Ωραία. Εμείς μπορεί να μιλάμε για 100 ευρώ ρίσκο, 500 ευρώ ρίσκο, άντε 1000 ευρώ ρίσκο, άντε 2000 ευρώ ρίσκο. Να μπούμε στην αγορά με τέτοιες θέσεις. Οι μεγάλοι παίχτες δεν κοροϊδεύουν. Δύο πράγματα χαρακτηρίζουν τους μεγαλοεπενδυτές. Ξέρουν πού να επενδύσουν, έχουν την πληροφορία, οπότε νούμερο 1 είναι η πληροφορία. Πληροφορία. Και νούμερο 2 είναι ότι μπαίνουν με μεγάλο κεφάλαιο. Ωραία. Γιατί μπαίνουν με μεγάλο κεφάλαιο? Γιατί έχουν την πληροφορία. Χωρίς την πληροφορία δεν υπάρχει κεφάλαιο. Χωρίς το κεφάλαιο δεν υπάρχει πληροφορία. Ωραία. Σε απογοήτευσα. Οπότε δεν έχει σημασία αυτό για μας. Σημασία έχει, θέλω να καταλάβεις, ότι μπαίνουν με χοντρές, με μεγάλες ποσότητες. Ωραία. Οπότε αν θέλω εγώ, είμαι μεγάλο επενδυτής, θέλω να μπω εδώ πέρα στην αγορά, ξέρω ότι θα πάει πάνω, δεν έχω δει ακόμα τι θα γίνει, δεν μπορώ να πατήσω ένα κουμπάκι, και να βάλω μια θέση 1 δις. Θα πρέπει να σκεφτούν ή να αναθέσουν σε αλγόριθμους αυτή τη δουλειά και traders να αρχίζουν σιγά σιγά και αθόρυβα να τοποθετούν λίγα 150 εκατομμύρια, 100 εκατομμύρια, αθόρυβα συναλλαγές στην αγορά, χωρίς να καταλάβει κανένας τίποτα και σε πολύ καλές και προνομιακές τιμές. Ωραία. Που σημαίνει ότι αν ήμασταν εδώ, μπορεί να έπαιρναν μία θέση εδώ, αλλά για να τοποθετήσω εγώ και να αγοράσω σαν μεγάλος παίχτης 200 εκατομμύρια, μία θέση 200 εκατομμυρίων, ωραία, δολαρίων, θα πρέπει να βρω ποιος έχει να μου πουλήσει. Ωραία. Οπότε μιλάμε για αναζήτηση ρευστότητας. Ποιος έχει να μου πουλήσει 200 εκατομμύρια συναλλαγή? Από ποιον θα αγοράσω? Οπότε μπορούμε να καταλάβουμε αμέσως ότι στις τιμές όπου ο περισσότερος κόσμος πηγαίνει προς μία κατεύθυνση, οι μεγάλοι παίχτες αρχίζουν και παίρνουν ακριβώς την αντίθετη κατεύθυνση. Για παράδειγμα, όταν το trade βρίσκεται εδώ πέρα, βρισκόμαστε σε μία ζώνη πολλαπλών συναλλαγών στο παρελθόν. Τι σημαίνουν όλες αυτές οι συναλλαγές εδώ πέρα μέσα? Τι σημαίνουν όλες αυτές οι συναλλαγές που έγιναν σε αυτό το εύρος τιμών? Ότι εδώ πέρα υπάρχει χρήμα. Υπάρχει ρευστότητα. Υπάρχουν αγοραστές, υπάρχουν και πολιτές διαθέσιμοι να μπουν στην αγορά έτσι ώστε να υποφεληθούν. Αυτό οι αλγόριθμοι και οι μεγάλοι παίκτες μπορούν να το δουν, το ξέρουν, μπορούν να αναγνωρίσουν τέτοια σημεία ρευστότητας όπως είναι αυτό εδώ
όπου πολλοί traders πηγαίνουν και πουλάνε, οι μεγάλοι παίχτες αγοράζουν. Γι' αυτό βλέπεις ότι καμιά φορά μπαίνεις σε μια θέση στην αγορά και μετά από λίγο βλέπεις ότι είσαι μείον ή σε έχει πετάξει έξω το trade, σε έχει ρευστοποιήσει. Σημαίνει ότι σε έχει ρευστοποιήσει. Σημαίνει ότι οι μεγάλοι παίχτες και οι αλγόριθμοι και ο φυσικός νόμος της ζωής, η φυσική ροή των πραγμάτων λέει ότι σε ζώνες όπου η ρευστότητα είναι υψηλή είναι οι ζώνες στις οποίες οι μεγάλοι παίχτες προτιμούν να κάνουν τις συναλλαγές τους. Ποιος ο λόγος, αν ήμουν ένα μεγάλο επενδυτής, να αγόραζα εδώ και ακριβά και σε υψηλή τιμή? Ωραία, πες ότι εδώ το iPhone κοστίζει 1.200 ευρώ, ενώ εδώ κοστίζει 900 ευρώ. Και ξέρω ότι η τιμή του iPhone θα φτάσει στα 2.000 ευρώ. Για ποιο λόγο εγώ να αγοράσω εδώ πέρα στα 1.200? Θα περιμένω να μου δώσει καλύτερη τιμή, θα αγοράσω εδώ πέρα στα 900, θα ξανακατέβει η τιμή, θα ξαναγοράσω στα 950, και όποτε μου δίνεται η ευκαιρία για διαθέσιμη αγορά σε καλύτερη τιμή και διαθέσιμοι πολιτές να μου δώσουν, ωραία, χρειάζομαι για τους πολιτές να μου δώσουν τη συναλλαγή, να είναι εύκολη συναλλαγή, γρήγορη συναλλαγή, να υπάρχει ρευστότητα, να ρέει το χρήμα. Οπότε περιοχές ρευστότητας είναι κάτι σαν αυτές εδώ τις περιοχές, είναι κάτι σαν αυτές εδώ τις περιοχές όπου βλέπεις απότομη εναλλαγή κατεύθυνσης με γρήγορη αντίδραση είτε από τη μία είτε από την άλλη κατεύθυνση. Σημαίνει ότι οι αγοραστές ή οι πολιτές είναι απελπισμένοι να πάρουν αυτή την τιμή, τη θεωρούν ευκαιρία, και αν οι μεγάλοι παίκτες θεωρούν κάτι ευκαιρία, πίστεψέ με, δεν θες να τους πας κόντρα, θες να πας μαζί τους. Οπότε αυτή είναι μια τιμή ρευστότητας, αυτή είναι μια ζώνη ρευστότητας, αυτή είναι μια άλλη τιμή ρευστότητας, αυτή είναι μια τιμή ρευστότητας. Και θέλω να σε ρωτήσω εγώ τώρα, αν όλες αυτές εδώ είναι πιθανές ζώνες ρευστότητες όπου κάθεται το χρήμα, ποια είναι η τάση της τιμής? Όπως είπαμε και πριν, να αναζητεί αυτές τις ζώνες και τιμές. Ωραία. Οποιοδήποτε στόχο και αν έχει η αγορά για οποιαδήποτε μέρα, ως φυσικό επακόλουθο της λειτουργίας, της φυσικής λειτουργίας μιας αγοράς, η τιμή αναζητά οποιαδήποτε στιγμή μέσα στο 24ωρο ρευστότητα. Και είναι και το νούμερο ένα κίνητρο κίνησης της τιμής. Οπότε αυτό σημαίνει το εξής. Λοιπόν, θα το πούμε παρακάτω τι σημαίνει αυτό. Νούμερο 2. Νούμερο 2 είναι η ισορροπία αγοραστών. Αγοραστών πολιτών. Λοιπόν, αυτός είναι ο δεύτερος λόγος για τον οποίο έχουμε κίνηση της τιμής. Τι σημαίνει όμως? Τι σημαίνει, Άλεξ, ισορροπία αγοραστών πολιτών? Σημαίνει ότι εγώ έχω συμφωνήσει
εγώ ο Άλεξ έχω συμφωνήσει με σένα, τον Βασίλη, ότι θα αγοράσω και εσύ θα μου πουλήσεις το iPhone στα 900 €. Ωραία. Έχουμε κάνει deal. Δεν αλλάζει το deal. Έχουμε δώσει χέρια. Έχουμε συμφωνήσει σε μια συγκεκριμένη τιμή. Ωραία. Αυτό τώρα σκέψου το με 1 εκατομμύριο αγοραστές και 1 εκατομμύριο, άντε 10 εκατομμύρια ή 10.000, 10 εκατομμύρια πολιτές να προσπαθούν να συμφωνήσουν, να προσπαθούν να διαπραγματευτούν οποιοδήποτε στιγμή μέσα στη μέρα σε ποια τιμή θα κάνουν τη συναλλαγή τους. Οπότε η τιμή έχει την τάση να κινείται σε μια ισορροπία, σε ένα εύρος τιμών, μέχρι να βρεθεί μια συμφωνία μεταξύ τους, ή μέχρι να μην συμφωνήσουν και μία από τις δύο πλευρές να αρχίσει να αγοράζει ή να πουλάει σε πιο ακριβές τιμές ή πιο χαμηλές, να πουλάει σε πιο χαμηλές τιμές, έτσι ώστε να έχουμε ανισορροπία ρευστότητας, να μην βρίσκουν ρευστότητα, να μην βρίσκουν συναλλαγές, να μην υπάρχει ισορροπία ρευστότητας και να υπάρχει αναζήτηση νέας ρευστότητας. Ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν, το καλύψαμε και αυτό. Ας πούμε εδώ για παράδειγμα βλέπουμε μια ισορροπία πάνω κάτω, έτσι, αγοραστών πολιτών, μέχρι ότου σπάσαμε και έχουμε ανισορροπία πλέον και αναζήτηση νέας ρευστότητας. Μόλις βρήκαμε ένα νέο επίπεδο συμφωνίας αγοραστών πολιτών, έχουμε πάλι ισορροπία αγοραστών, ισορροπία αγοραστών πολιτών. Δεν ξέρω αν γράφετε έτσι το ισορροπία, δεν είμαι σίγουρος. Ωραία. Αυτοί είναι οι δύο κυριότατοι λόγοι για τους οποίους κινείται η αγορά. Και μετά βλέπουμε πάλι ότι μετά από αυτό το σημείο ισορροπίας έχουμε πάλι ανισορροπία και αναζήτηση νέας ρευστότητας, μέχρι να βρούμε νέα ρευστότητα, να φύγουμε από αυτή τη ρευστότητα, να πάμε σε νέα ρευστότητα, να φύγουμε από αυτή τη ρευστότητα, να πάμε να φύγουμε από αυτό το σημείο ισορροπίας, να πάμε σε νέο σημείο ισορροπίας, και αυτό κάνει η αγορά μέρα νύχτα, κάθε μέρα, όλη μέρα. Όπως και κάθε άλλη αγορά. Δεν έχει καμία διαφορά από οποιαδήποτε άλλη αγορά μπορείς να φανταστείς. Πηγαίνεις σε ένα σούπερ μάρκετ, εγώ είμαι αγοραστής, το σούπερ μάρκετ είναι ο πολιτής, συμφωνώ εγώ με το σούπερ μάρκετ ότι θα αγοράσω αυτό το ψαλίδι στα 3 ευρώ, συμφωνώ, αποδέχομαι αυτή την τιμή, το αγοράζω, φεύγω, υπάρχει ισορροπία. Δεν μου αρέσει αυτή η τιμή, θέλω να το αγοράσω πιο χαμηλά, δεν το αγοράζω, πηγαίνω σε άλλο σούπερ μάρκετ, κάνω αναζήτηση ρευστότητας, ποιος έχει να μου πουλήσει στην τιμή που θέλω εγώ, όχι, θέλω να το πάρω 1 ευρώ αυτό το ψαλίδι για να το πουλήσω 5 στη λαϊκή αγορά. Έτσι λειτουργεί κάθε αγορά παγκοσμίως σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι κάτι καινούριο, δεν είναι η χρυσή τομή των πραγμάτων. Απλά θέλω να καταλάβεις πώς λειτουργεί και ποιος είναι ο τρόπος σκέψης των μεγάλων παιχτών μέσα στην αγορά. Οπότε, προχωράμε. Νούμερο 3. Τρίτος λόγος για τον οποίο η αγορά κινείται. Ο τρίτος λόγος λοιπόν που η αγορά κινείται οπότε
Για πάμε λίγο να δούμε το επόμενο κριτήριο με το οποίο η αγορά κινείται. Νούμερο 3 είναι η δημιουργία ρευστότητας. Ωραίος. Τι εννοούμε όταν λέμε δημιουργία ρευστότητας? Λοιπόν, έχουμε ουσιαστικά ψάχνουμε αγοραστές και πολιτές για να εξυπηρετήσουν τους σκοπούς μας. Είναι η αναζήτηση ουσιαστικά, όχι, δεν είναι η αναζήτηση ρευστότητας, είναι η δημιουργία, είναι το negotiation που έχουν αγοραστές και πολιτές μέχρι να συμφωνήσουν σε ποια τιμή θα διαπραγματευτούν και θα κάνουν συναλλαγές. Οπότε, όταν βλέπεις το λεγόμενο range ή το λεγόμενο ping pong εδώ πέρα, όπου αγοραστές και πολιτές συμφωνούν σε ένα εύρος τιμών και χωρίς να βλέπεις διακύμανση στην τιμή. Η τιμή δεν αλλάζει, παραμένει η ίδια, πάνω κάτω, έτσι, στο ίδιο εύρος. Για ποιο λόγο το κάνει αυτό η αγορά? Γιατί η αγορά λειτουργεί σαν μια δημοπρασία, σαν μια παγκόσμια δημοπρασία, όπου εκατομμύρια αλλάζουν χέρια σε δευτερόλεπτα. Ουσιαστικά είναι κενός αέρας, είναι ένα σύννεφο, ένα συννεφάκι είναι η αγορά του χρηματιστηρίου. Οπότε αυτό το συννεφάκι είναι επίσης ένα μέρος στο οποίο διαπραγματεύεσαι ουσιαστικά και εσύ ο ίδιος για καλύτερες τιμές, για να τοποθετηθείς στην αγορά κτλ. Αλλά κυρίως αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι μεγάλοι παίχτες τοποθετούν τις θέσεις τους σιγά σιγά και χωρίς να τους πάρει είδηση κανένας. Τους καταλαβαίνουμε βέβαια, μπορούμε να πάρουμε είδηση μεγάλα ποσά που μπαίνουν μέσα στην αγορά. Τοποθετούν τις θέσεις τους έτσι ώστε να οδηγηθούν σε κέρδος μακροχρόνια. Πολύ ωραία. Πού βλέπουμε τέτοια εύρη τιμών που έχουμε δημιουργία ρευστότητας? 1, 2, 3 θα μπορούσαμε να πούμε, 4, 5, εδώ όλα αυτά τα μικρά είναι δημιουργία ρευστότητας. Αυτό εδώ είναι ένα κανάλι δημιουργίας ρευστότητας, όπου βλέπουμε τους αγοραστές ουσιαστικά να υπερτερούν. Ας πάμε σε λίγο ένα άλλο time frame ή ένα άλλο πεδίο τιμών. Ας πούμε ότι αλλάξαμε, γιατί ας δούμε, είναι καλό να βλέπεις πολλά παραδείγματα. Τι κάνω? Ωραία. Λοιπόν, με αυτά που έχουμε μάθει μέχρι τώρα, τι μπορούμε να αναγνωρίσουμε εδώ πέρα, σε αυτό που βλέπουμε? Γρήγορα κατανοούμε δημιουργία ρευστότητας, αυτό είναι αναζήτηση ρευστότητας, δημιουργία ρευστότητας, αναζήτηση ρευστότητας, έτσι, και επίσης συμφωνία αγοραστών πολιτών, και μετά έχουμε κάτι σαν αναζήτηση ρευστότητα, αλλά ουσιαστικά όλο αυτό είναι δημιουργία ρευστότητας. Για να πάμε πιο κάτω, να αναζητήσουμε ρευστότητα, να πάρουμε ρευστότητα, να αναζητήσουμε ρευστότητα, να πάρουμε ρευστότητα. Αυτό δεν μετράει, είναι κάτι άλλο που θα δούμε συνέχεια.
οπότε εδώ πέρα όλο αυτό είναι αναζήτηση ρευστότητας, βλέπεις η τιμή δεν πάει πουθενά, δημιουργία, με συγχωρείτε, δημιουργία ρευστότητας, αναζήτηση ρευστότητας, δημιουργία, αυτό είναι κάτι άλλο, είναι σαν αναζήτηση ρευστότητας από τους μεγάλους παίκτες για να πάρουν καλύτερη τιμή, οπότε αναζήτηση ρευστότητας, αναζήτηση, δημιουργία, πάνω κάτω αυτά, μεγάλη αναζήτηση εδώ, μεγάλη δημιουργία εδώ ρευστότητας για να έχουμε το BAM πάνω και μετά το BAM κάτω, όπου ξανά το ίδιο. Οπότε πήραμε μια ιδέα πώς δημιουργείται η ρευστότητα, για ποιο λόγο κινείται η αγορά, μερικά παραδείγματα αναζήτησης ρευστότητας και αναλύσαμε και τον μπακάλικο τρόπο εξήγησης αλλά και τον πιο ρεαλιστικό, όπου είναι απλά συναλλαγές σε πραγματικό χρόνο ανθρώπων που έχουν χέρια, μάτια σαν και σένα, ψυχολογικές επιρροές, όπως σε όλους τους traders έχουμε μία συμφωνία ψυχολογικών μοτίβων. Γι' αυτό το 95% των trader χάνουν χρήματα και δεν κερδίζουν χρήματα. Είναι πολύ μικρό το ποσοστό των trader ανά τον κόσμο που είναι πραγματικά πετυχημένοι σε αυτό που κάνουν. Γιατί πολύ απλά το trading δεν είναι κάτι άλλο παρά μόνο trade με τον εαυτό σου. Επίσης κάτι άλλο που θα αναλύσουμε σε επόμενο βίντεο. Οπότε είδαμε τα πρακτικά κομμάτια, ξεφύγαμε λίγο από το θέμα μας και πάμε στο νούμερο 4 και τελευταίο στη λίστα των λόγων που κινείται η αγορά. Είναι η κάλυψη κενών αγοράς. Ωραία. Αυτοί είναι 4 λόγοι που κινείται κάθε μέρα η αγορά. Δεν υπάρχουν άλλοι. Και όταν ξέρεις γιατί γίνεται κάτι, σου δίνει περισσότερο conviction, περισσότερη αυτοπεποίθηση στο τι θέλεις να κάνεις και εσύ στη συνέχεια. Οπότε έχουμε και λέμε. Κάθε φορά που βλέπεις ένα κενό στην αγορά που δημιουργείται όταν έχουμε δημιουργία ρευστότητας, ωραία, ουσιαστικά έχουμε αυτό το πράγμα, μπλα μπλα μπλα, και μετά αναζήτηση ρευστότητας μέχρι εδώ, δημιουργία νέας ρευστότητας. Όποτε βλέπεις αυτό εδώ το κενό να δημιουργείται, θα το κάνω με άλλο χρώμα, αυτό το κενό στην αγορά αποτελεί μαγνητική δύναμη, έτσι ώστε η τιμή να ξαναέρθει να επισκεφθεί κάποια στιγμή στο μέλλον αυτό το κενό στην τιμή και να το επισκεφθεί. Κάτι σαν vacuum effect, που είναι ουσιαστικά και παγκόσμιος νόμος του σύμπαντος. Το vacuum effect, το νερό κινείται προς την κατεύθυνση της λιγότερης αντίστασης. Τυχαία η αγορά κινείται στον δρόμο της λιγότερης αντίστασης, ο οποίος είναι δημιουργία ρευστότητας, αναζήτηση ρευστότητας, κόλλησα τώρα, ισορροπία αγοραστών πολιτών, κάλυψη κενών αγοράς. Οπότε βλέπεις εδώ ότι η αγορά
επανήλθε στο ίδιο επίπεδο και κάλυψε το κενό που είχε δημιουργηθεί μετά το σπάσιμο της δημιουργίας ρευστότητας και την αναζήτηση ρευστότητας προς τα κάτω. Αυτό μπορούμε να το δούμε και εδώ. Σπάσιμο δημιουργίας ρευστότητας, κενό αγοράς που δεν έχει καλυφθεί, η τιμή επανήλθε, κάλυψε το κενό και έφυγε. Μπορούμε να το δούμε εδώ. Κενό αγοράς, η τιμή επανήλθε, κάλυψε το κενό και έφυγε. Δημιούργησε ρευστότητα και έφυγε. Μπορούμε να το δούμε σε οποιοδήποτε time frame θέλεις. Πάμε στο 1 λεπτό. 1 λεπτό, πάμε άλλη χρονική στιγμή, διαφορετική χρονική στιγμή. Έχουμε δημιουργία ρευστότητας, αναζήτηση ρευστότητας, δημιουργία ρευστότητας, κενό αγοράς, η τιμή επισκέφθηκε ξανά το κενό αγοράς και έφυγε για αναζήτηση ρευστότητας. Μπλα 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 μπλα. Δεν έχουμε κάτι εδώ. Αναζήτηση σαν αναζήτηση και δημιουργία ταυτόχρονα, και έχουμε δημιουργία κενού αγοράς, κάλυψη κενού και αναζήτηση. Ας δούμε περισσότερα παραδείγματα. Πάμε αλλού, αλλάξουμε για να δεις ότι είναι το ίδιο ακριβώς πράγμα ξανά και ξανά και ξανά, αρκεί να καταλάβεις πώς να το διακρίνεις, πώς να διαβάζεις τις διαφορετικές φάσεις στις οποίες βρίσκεται η αγορά, και έτσι καταλαβαίνεις και την ψυχολογική κατάσταση των traders που κάνουν trade τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Μπορείς να καταλάβεις λοιπόν ότι τι κάνουν οι μεγάλοι επενδυτές σε αυτή τη χρονική στιγμή. Τοποθετούν θέσεις μες στην αγορά, σε κρυφά σημεία, σε καλά σημεία, αναζήτηση ρευστότητας. Πήρε ό,τι ρευστότητα υπήρχε εδώ, πήρε τα stop loss όλων αυτών, πήρε όλα τα stop loss όλων αυτών, τους έδωσε λεφτά, δηλαδή πήρε λεφτά από αυτούς. Εδώ πέρα υπάρχει χρήμα. Ωραία. Αναζήτηση ρευστότητας, τοποθέτηση, αναζήτηση ρευστότητας, τοποθέτηση, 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 αναζήτηση ρευστότητας σε μεγαλύτερες τιμές, κέρδος μεγάλων παιχτών. Γιατί έχουν την πληροφορία και ξέρουν να τοποθετούνται στρατηγικά εδώ στις καλύτερες τιμές που δημιουργούν αυτοί, και γιατί αυτές είναι οι τιμές στις οποίες μπορούν να εκμεταλλευτούν τεράστια ποσά ρευστότητας. Εδώ πέρα υπάρχουν η πλειοψηφία των traders εδώ ήταν buy. Μια χρονική στιγμή ήτανε πολιτές. Ήτανε πολιτές. Σκέψου ότι όλη η περιοχή που μένεις άρχισε σε μία μέρα και γέμιζε πολιτές από όλο τον κόσμο, το παγκόσμιο παζάρι του χωριού, της Ελλάδας. Οπότε
οι μεγαλύτεροι πολιτές ανά τον κόσμο, διάφορες εταιρείες σε τεχνολογία, σε καινοτομία, σε γεωργία, σε οτιδήποτε. Τι κάνουν? Ελκύουν μεγάλους αγοραστές. Οπότε εσύ βλέπεις live κάθε μέρα τις μεγαλύτερες διαπραγματευτικούς masters στον κόσμο, επιχειρηματίες, τράπεζες, να κάνουν ό,τι θέλουν, να παίρνουν τεράστιες θέσεις στην αγορά σε στρατηγικά σημεία και να βγάζουν κέρδος. Γιατί? Γιατί έχουν την πληροφορία. Πληροφορία. Εμείς δεν έχουμε αυτό το πράγμα. Πληροφορία. Έχουμε όμως, τι έχουμε? Ποιο είναι το προτέρημα ενός πετυχημένου trader στην αγορά? Γιατί ένας trader είναι πετυχημένος στην αγορά? Γιατί έχει την μετάφραση, μπορεί να μεταφράσει, τα γράφω για να τα εμπεδώσεις, δεν τα γράφω επειδή έχει τη μετάφραση της αγοράς σε πληροφορία. Μεταφράζει την ανάλυση που κάνει στην αγορά σε πληροφορία. Και η πληροφορία είναι ότι εδώ οι μεγάλοι παίχτες αναζητούν τιμές 5α, ένα 5α, αναζητούν καλύτερες τιμές στην αγορά, και εφόσον έχεις αυτή την γνώση, αυτό το skill, αυτή τη δεξιότητα να μεταφράζεις αυτό που βλέπεις σε ένα απλό διάγραμμα σε μια πληροφορία που έχει 90% πιθανότητες να ευσταθεί, ότι οι μεγάλοι παίκτες τοποθετούν εδώ πέρα θέσεις, έχοντας ρευστοποιήσει αυτούς, έχοντας ρευστοποιήσει όλους αυτούς, έχοντας πάρει αυτό που θέλανε, έχοντας πάρει ρευστότητα στην τιμή που θέλανε, ξέρεις πλέον άφοβα ότι μπορείς να τοποθετηθείς στην αγορά και να μπεις και με πολύ μεγάλη θέση. Εδώ πέρα θα είχα μπει με πολύ μεγάλη θέση στην αγορά και τουλάχιστον θα είχα ίσως πρώτο take profit εδώ ένα 30%, εδώ ένα 30%, 30 με 40%, και εδώ πάνω θα είχα σίγουρα άλλο ένα όλη μου τη θέση. Εδώ πάνω θα είχα όλη μου τη θέση, γιατί είναι τα επόμενα σημεία ρευστότητας της αγοράς. Οπότε πολλές μου τζουρές καθαρίζω, αλλάζω χρώμα, αδειάζουμε μυαλό και ανακεφαλαιώνουμε. 4 λόγοι που μπορείς να έχεις την απόλυτη αυτοπεποίθηση να εξηγήσεις οποιαδήποτε χρονική στιγμή τι συμβαίνει στην αγορά, ποιος κάνει τι, για ποιο σκοπό και τι στόχο έχει. Τι στόχο έχει για την ημέρα, για την εβδομάδα, για το μήνα, για οτιδήποτε. Μπορείς να βγάλεις πρόβλεψη για οτιδήποτε εσύ θέλεις. Προφανώς και με άλλες πληροφορίες που πρέπει να έχεις διαθέσιμες μακροχρόνια, αν θες να γίνεις μακροχρόνιος επενδυτής. Αλλά αν δεν καταλάβεις από πού, ποια είναι η μηχανή
με την οποία δουλεύει όλο το σύστημα και τον εγκέφαλο του αλγοριθμού και της ψυχολογίας των άλλων παιχτών κατά πλειοψηφία. Μόνο αυτό θα σε βάλει πολύ μπροστά από όλον τον ανταγωνισμό, μαζί με το mindset και την ψυχολογία που θα έχεις. Οπότε ανακεφαλαιώνουμε. Θέλουμε να κάνουμε ανάλυση αγοράς για το ας δούμε ένα trade που πήρα. Βασικά σημερινό trade, σήμερα δεν ήμουν πολύ σίγουρος. Ας δούμε λίγο τι έκανα σήμερα. Ναι, για παράδειγμα, τι έκανα σήμερα, πώς αποκόμισα κέρδος σήμερα. Διαβάζω την αγορά στο τετράωρο. Έχουμε δημιουργία ρευστότητας, αναζήτηση ρευστότητας με μεσοδιαστήματα όπου σε χαμηλότερο time frame έχουμε ακριβώς το ίδιο. Δημιουργία ρευστότητας, αναζήτηση, καλύτερη τιμή, manipulation, sell. Τι είναι το manipulation? Χειραγώγηση. Πάμε λίγο πίσω. Πολλές φορές 5 χειραγώγηση με εισαγωγικά χειραγώγηση αγοράς από μεγάλους παίχτες. Αν ήσουν ένας κολοσσός, αν είχες ένα κεφάλαιο της τάξης των... Αν ήσουν τράπεζα, ας το πούμε, αν ήσουν τράπεζα και θέλεις να πάρεις την καλύτερη τιμή στην αγορά, ωραία, ο σκοπός σου είναι να μπεις σε μια θέση πρώτος, να μπεις στην καλύτερη δυνατή τιμή και να μπεις χοντρά, να μπεις με μεγάλα λεφτά. Το μόνο μέρος που μπορεί να συμβεί αυτό είναι εδώ, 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 εδώ. Είναι ένα μέρος όπου έχουμε ουσιαστικά υπήρξε μια δημιουργία ρευστότητας όπου σε μεγάλο βαθμό είχαμε άτομα που βάζουν το όριο ρίσκου τους, το stop loss τους εδώ πέρα. Αυτό οι μεγάλοι παίκτες το γνωρίζουν. Ξέρουν πού βάζεις το stop loss σου, ξέρουν πού βάζεις το όριο ρίσκου σου. Τι είναι το όριο ρίσκου? Είναι το σημείο που θέλεις να βγεις από ένα trade επειδή πιστεύεις ότι είσαι λάθος στην επιλογή σου, στην τοποθέτησή σου και δεν θες να χάσεις άλλα χρήματα. Οπότε στο σημείο, στην τιμή στην οποία ρευστοποιείσαι. Οπότε επειδή οι μεγάλοι παίκτες γνωρίζουν σε ποιο εύρος τιμών ρευστοποιείται, υπάρχει η μεγαλύτερη ρευστοποίηση ανά πάσα στιγμή, κυνηγάνε αυτό το εύρος τιμών για να πάρουν καλύτερη τιμή και ρευστότητα. Δύο πράγματα πετυχαίνουν με αυτό. Καλύτερη τιμή, περισσότερο κέρδος δηλαδή, πολύ μεγάλη ρευστότητα. Οπότε θα δεις πολλές φορές
πάμπολες φορές και μετά να φύγουν. Πάμπολες φορές ότι πριν φύγει η τιμή και πάρει μια κατεύθυνση, θα κάνει κάτι τέτοιο. Αναζήτηση ρευστότητας, δημιουργία ρευστότητας, χειραγώγηση αγοράς. Εδώ τι έχουμε? Stop loss, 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 losers, άτομα βγαίνουν από τη θέση τους ως sell και μπαίνουν για buy. Εδώ μπαίνουν για buy, η τιμή κατεβαίνει γιατί έχουν μπει μεγάλοι παίχτες, big boys, έχουν μπει μεγάλοι παίχτες, καταλαβαίνουν ότι είναι πάλι λάθος και πατάνε sell και βγαίνουν, ρευστοποιούνται, stop loss και μετά λες γιατί δεν μπορώ να πετύχω στο trading. Και λες τι φταίει με τον τρόπο που κάνω trading. Αν είσαι σε αυτό το σημείο στην καριέρα σου ως trader, πίστεψέ με, θα περάσει και μετά από αυτό το βίντεο σίγουρα θα περάσει. Αυτό είναι ίσως το καλύτερο εκπαιδευτικό υλικό που μπορείς να λάβεις για τον τρόπο που λειτουργεί πραγματικά η αγορά που βλέπεις μπροστά σου καθημερινά. Οπότε παίρνουν ρευστότητα, ωραία, τσιμπάνε καλύτερη τιμή, χτυπάνε τα sell τους εδώ πέρα πάνω, ωραία, εφόσον τους έχουν πετάξει έξω, ταυτόχρονα βρίσκονται πού? Βρίσκονται σε σημείο που θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουμε κενό αγοράς. Περίπου έχουμε κάποια δημιουργία ρευστότητας εδώ πέρα, αλλά περίπου. Και επίσης, συγγνώμη, το παίρνω πίσω, έχουμε πάει σε ένα σημείο, έχει φτάσει η τιμή σε ένα σημείο που στο παρελθόν έχουμε πολύ μεγάλη δημιουργία ρευστότητας. Οπότε από αυτή τη τιμή που έχουμε τεράστια δημιουργία ρευστότητας στο παρελθόν, δηλαδή άτομα που έχουν χρήμα μέσα και συναισθηματικά βλέπουν πολύ συναισθηματικά αυτή την τιμή, δίνουν και αυτή ρευστότητα. Δίνουν και αυτή ρευστότητα και έχουμε αναζήτηση ρευστότητας σε χαμηλότερη τιμή. Δημιουργία ρευστότητας, χειραγώγηση και αναζήτηση ρευστότητας πιο κάτω. Κέρδος για μας. Δημιουργία ρευστότητας και τώρα έχουμε χειραγώγηση αναζήτηση ρευστότητας. Δημιουργία, χειραγώγηση, δημιουργία, χειραγώγηση εδώ, αυτουνού εδώ, manipulation θα το λέω, χειραγώγηση ακούγεται κάπως περίεργα. Οπότε manipulation, αρπαγή, θα το ονομάσω αρπαγή ρευστότητας. Αρπαγή ρευστότητας εδώ πέρα από τους μεγάλους παίχτες και αναζήτηση και κέρδος. Τρελό trade θα ήταν αυτό. Δημιουργία ρευστότητας, αρπαγή ρευστότητας, δημιουργία, check. Μικρό κενό αγοράς,
αναζήτηση ρευστότητας. Μπορώ να το κάνω όλη μέρα αυτό. Μπορούμε να το κάνουμε όλη μέρα και να βλέπουμε ακριβώς τα ίδια μοτίβα ξανά και ξανά και ξανά. Και δεν είναι μόνο εδώ. Θα σου δώσω, για να σου το επιβεβαιώσω, θα ανοίξω κάτι στην τύχη άλλο, οτιδήποτε είναι αυτό, οποιαδήποτε αγορά, και θα μπορέσω να τη διαβάσω και να καταλάβω τι γίνεται. Λοιπόν, τι έχουμε? Ευρώ, EuroCAD, καναδέζικο δολάριο. Δημιουργία ρευστότητας, χειραγώγηση, αρπαγή, γιατί εδώ πέρα έχουν stop loss όλοι, τους πέταξε έξω, πήρε ρευστότητα από εδώ και έκανε αναζήτηση, μικρή αναζήτηση, μάλλον όχι αναζήτηση, με συγχωρείτε. Τι έκανε? Ισορροπία αγοραστών πολιτών. Ωραία. Ισορροπία αγοραστών πολιτών μέσα σε δημιουργία ρευστότητας. Δύο σκοπούς είχε. Δύο σκοπούς έχουν αυτές οι κινήσεις. Δημιουργία ρευστότητας. Τι βλέπεις εδώ? Αν πάμε σε χαμηλό time frame, αυτό είναι το top, αυτό είναι το peak. Τοποθέτηση συναλλαγών και αρπαγή ρευστότητας. Δημιουργία ρευστότητας. Τι έχουμε εδώ? Αρπαγή ρευστότητας από όλους αυτούς. Αρπαγή ρευστότητας από όλους αυτούς. Χειραγώγηση δηλαδή και αναζήτηση ρευστότητας. Θα το έπαιρνα και αυτό το buy. Δημιουργία ρευστότητας. Αρπαγή ρευστότητας. Back. Ισορροπία πίσω στην ισορροπία αγοραστών πολιτών. Και προς τα κάτω τώρα. Αναζήτηση ρευστότητας. Δημιουργία. Αρπαγή ρευστότητας. Τους πέταξε όλους έξω. Πήρε χρήμα. Εδώ αυτό θα ήταν ένα απίστευτα ωραίο trade. Με πολύ μεγάλο ποσοστό ρίσκου κέρδους. Το RR εδώ, το ρίσκο κέρδους εδώ θα ήταν τουλάχιστον 10. Δηλαδή και με 100 ευρώ να έμπαινες θα έβγαινες με 8 εκατοστάρικα. Και θα σου το αποδείξω. Άμα έμπαινα σε αυτό το trade θα έμπαινα έτσι. Allow, sell. Εδώ. Stop loss. Εδώ. Μπορώ να πάω και χαμηλότερο time frame. Εντάξει. Okay. Λοιπόν, και πού θα ήταν το take profit? Στο επόμενο σημείο, δυνατό σημείο, όπου έχουμε ρευστότητα να κάθεται και ωραία μεγάλα ποσοστά ρευστότητας. Οπότε εδώ. Άρα αυτό είναι ένα trade 4R. Αν έμπαινες με, λέω εγώ, 200 ευρώ, θα έπαιρνες 9 εκατοστάρικα. Όχι, μπήκα καλά. Ναι. Δεν έχει νόημα το χαμηλότερο του stop loss. Θα μπορούσε, άμα ήμασταν σίγουροι. Θα μπορούσε να είναι και χαμηλότερο stop loss. Να πας στα 7R. Να βγάλεις 1,5 χιλιάρικο. 1,5 χιλιάρικο με 200 ευρώ ρίσκο. Θέλω να πάω λίγο πιο κάτω να δω αν υπήρχε καλύτερο entry εδώ. Οπότε πάμε λίγο εδώ. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, τι ώρα είναι? 3:30. Liquid, ναι. Αρπαγή ρευστότητας, ξεκάθαρη. Οκ. Όχι. Εδώ θα μπαίνα. Max. Και θα βγαίνα εδώ. Ναι. 1110 5R. 5R. Λοιπόν, μια μικρή αλλαγή στο outfit εδώ πέρα. Πάμε να δούμε σε αυτή την αγορά τι ευκαιρία θα μπορούσαμε να έχουμε.
Αναζήτηση, δημιουργία ρευστότητας. Δημιουργία ρευστότητας. Τι έχουμε εδώ? Αρπαγή ρευστότητας. Ρευστοποίηση αυτών. Ρευστοποίηση αυτού. Ωραία. Τι έχουμε εδώ? Αυτόν εδώ, αρχηγό. Ξαναπαίρνει καλύτερη τιμή, μπορεί να είχε πάρει τιμή εδώ νωρίτερα. Ξαναπαίρνει καλύτερη τιμή και αναζήτηση ρευστότητας σε καλύτερη τιμή μέχρι να πουλήσει τη θέση του. Δημιουργία ρευστότητας, αρπαγή ρευστότητας, αναζήτηση ρευστότητας. Δημιουργία ρευστότητας, δημιουργία ρευστότητας. Εδώ δεν έχουμε αρπαγή ρευστότητας, έχουμε καλύτερη τιμή εδώ, καλύτερη τιμή εδώ, αναζήτηση, αναζήτηση, αναζήτηση. Κάτι σαν αναζήτηση ρευστότητας εδώ, αναζήτηση ρευστότητας εδώ. Οπότε θα πούμε ότι όλο αυτό είναι μια δημιουργία ρευστότητας. Αρπαγή, ρευστοποίηση όλων αυτών και αναζήτηση σε υψηλότερη τιμή. Δημιουργία ρευστότητας, normal, μεγαλύτερο χαμηλό και μεγαλύτερο υψηλό, δηλαδή τοποθέτηση μέσα στην αγορά με δύναμη των αγοραστών μέχρι να κάνουν το σπάσιμο για αναζήτηση νέας ρευστότητας. Πάλι αρπαγή ρευστότητας, αναζήτηση ρευστότητας, αρπαγή ρευστότητας εδώ. Κάλυψη κενού αγοράς, κενό αγοράς, κάλυψη κενού αγοράς. Εδώ κάλυψη κενού αγοράς. Αν πάμε πιο χαμηλά, αυτό είναι κάλυψη κενού αγοράς, καλύτερη τιμή. Μπαμ, αναζήτηση ρευστότητας και τα λοιπά και τα λοιπά. Και εδώ έχουμε αλλαγή στην κατάσταση της αγοράς, όπου οι πολιτές παίρνουν τον έλεγχο και έχουν δημιουργία ρευστότητας για να αρχίσουν να πουλάνε οι μεγάλοι παίχτες αυτή τη στιγμή. Οπότε έχουμε εδώ αρπαγή, καλύτερη τιμή, αντίδραση από το κενό αγοράς, σπάσιμο και αναζήτηση νέας ρευστότητας. Οπότε βλέπεις ότι όσα παραδείγματα, όσες διαφορετικές αγορές και να σου δείξω, μπορείς να κάνεις trading ό,τι θέλεις. Πάμε να κάνουμε trading το bitcoin, δεν ξέρω αν το έχω εδώ πέρα το bitcoin, crypto, οτιδήποτε. Add new symbol, πού είναι τα σύμβολα? Ωραία. Crypto. Ok. Ας δούμε το Cardano. Cardano. Τετράωρο. Άμα είσαι επενδυτής, θα δώσει επενδυτικά. Πολύ ωραίο σημείο. Πολύ ωραίο παράδειγμα. Θα μπορούσε να μπεις για buy εδώ πέρα. Τι έχουμε? Δημιουργία ρευστότητας, χειραγώγηση αγοράς, αναζήτηση νέας ρευστότητας. Δημιουργία ρευστότητας, δεν έχουμε χειραγώγηση, τεστ πίσω κενού αγοράς, αναζήτηση ρευστότητας. Ωραία. Δημιουργία ρευστότητας προς τα κάτω με αρπαγή ρευστότητας που συνέχεια ξαναρπάζεται από εδώ για καλύτερη τιμή και κενό αγοράς, κάλυψη κενού αγοράς, αναζήτηση νέας τιμής ρευστότητας, δημιουργία ρευστότητας. Μετά έχουμε αλλαγή στην κατάσταση της αγοράς με αναζήτηση ρευστότητας προς τα κάτω,
αναζήτηση αρπαγή ρευστότητας εδώ, αναζήτηση ρευστότητας, δημιουργία ρευστότητας, αναζήτηση, δημιουργία, δεν έχουμε χειραγώγηση από ό,τι βλέπω, μία μικρή εδώ, οκ, αναζήτηση ρευστότητας. Και τι έχουμε τώρα, αρπαγή ρευστότητας από εδώ, αρπαγή ρευστότητας εδώ και πάμε για αναζήτηση ρευστότητας. Οπότε εδώ θα αγοράζαμε ή θα περιμέναμε κάποια διόρθωση για να μας δώσει εδώ πέρα στο κενό αγοράς καλύτερη τιμή για να μπούμε να αγοράσουμε. Ναι, θα περίμενα μια διόρθωση, αλήθεια. Άρα έχεις όλα τα απαραίτητα συστατικά σε ό,τι αφορά τους λόγους για τους οποίους κινείται η αγορά, πώς να διαβάσεις την αγορά, πώς να αναλύσεις την αγορά. Προφανώς θα δούμε και σε άλλα βίντεο άλλα παραδείγματα και σε live αγορά, αλλά και σε μπορούμε να κάνουμε backtesting μαζί, να δούμε τη στρατηγική, τι ποσοστό επιτυχίας έχει, πώς κάνουμε επιλογή, σωστή επιλογή και στρατηγική πλάνου για τη μέρα και τοποθέτηση στην αγορά μας, διαχείριση ρίσκου και πολλά άλλα θα δούμε σε άλλα επεισόδια. Αν παρακολουθείς μέχρι το τέλος, συγχαρητήρια, μπράβο σου, μόνο αυτό δείχνει ότι έχεις πάρει σοβαρά το επάγγελμα του trading, θες να γίνεις επαγγελματίας trading, είσαι επαγγελματίας trading, ζεις από αυτό, σε ταΐζει, σε ποτίζει, είσαι επικερδής, είτε ψάχνεις να γίνεις, θες να μάθεις περισσότερο για το trading, πώς να ασχοληθείς, πώς να αρχίσεις, τι να κάνεις, δεν έχεις γνώσεις ακόμα, θα πάρεις τις καλύτερες γνώσεις. Έχω σκοπό να βοηθήσω όσο περισσότερους traders γίνεται να φτάσουν να είναι επικερδείς στην αγορά, να αλλάξουν τρόπο σκέψης και να αρχίζουν να βγάζουν λεφτά, πραγματικά χειροπιαστά λεφτά, γιατί όσο εύκολο ή δύσκολο μπορεί να είναι το trading, είναι μία μηχανή παραγωγής χρήματος, είναι ένα ATM. Όσο τρελό και αν ακούγεται, το trading είναι ένα επάγγελμα που δημιουργείς εσύ το χρήμα μόνος σου. Είναι ένα ATM, είναι ένα επάγγελμα παραγωγής χρήματος. Και αν έχεις τις γνώσεις, είσαι σε πολύ καλό σημείο για να φτάσεις ψηλά. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σου στο πρώτο βιντεάκι και μέχρι την επόμενη φορά πάντα να κάνεις trading με ασφάλεια και θα τα πούμε. Καλή συνέχεια.